Εδώ λοιπόν με τον κύριο Κώστα Ζαχαριάδη, μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του ΣΥΡΙΖΑ. Γέλατε λοιπόν. Απαντήστε σε αυτό το οποίο. 751 ευρώ λοιπόν. Καταρχήν χαίρομαι που η ερώτηση ίδια αναγνωρίζει ότι το δημοσιονομικό κόστος για μια τέτοια παρέμβαση είναι 0. Διότι σε πολλά πάνελ μας ρωτάνε πού θα βρει το κράτος. Για το κράτος λοιπόν το κόστος είναι 0. Ναι, αυτό να το ξεκαθαρίσουμε. Ο ιδιώτης λοιπόν. Σας υπενθυμίζω λοιπόν ότι υπάρχει μια έκθεση την οποία δεν την έχει κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ, αλλά την έχει κάνει ο ΙΟΒΕ και ο κύριος Τουρνάρας, ο κύριος Χαρδούβελης Γκίκας και όλοι αυτοί, οι οποίοι λένε ότι αν απαριθμίσουμε με σειρά προτεραιότητας τα κόστη τα οποία έχει μία επιχείρηση και πούμε ποιο είναι το πιο σημαντικό, το δεύτερο, το τρίτο, το τέταρτο, το μισθολογικό κόστος για μία επιχείρηση είναι στη θέση 17. Υπάρχουν λοιπόν άλλοι 16 παράγοντες οι οποίοι επιβαρύνουν περισσότερο από το μισθολογικό κόστος, το οποίο εμείς λέμε ότι πρέπει να αυξηθεί. Πρέπει να αυξηθεί λοιπόν το μισθολογικό κόστος. Να σας πω, ο ΙΟΒΕ όμως τι επιχείρηση έχει μετρήσει, ποιες επιχειρήσεις? Τα πάντα, θα σας πω. Αν μέτρα το Καρφούρ στην Ελλάδα, για το μικρομεσαίο μας νοιάζει εμάς πρώτα απ' όλα. Στην Ελλάδα, που τώρα ο μικρομεσαίος συνήθως δεν έχει εργαζόμενο ή αν έχει ένα ή δύο. Έχει 2-3. Το μεγάλο κόστος είναι ας πούμε το κόστος το οποίο προέρχεται από την ενέργεια. Το κόστος το οποίο προέρχεται από τη φορολογία. Το κόστος το οποίο δημιουργείται ως ενδιάμεσο κόστος από τη μη ύπαρξη ρευστότητας. Μια τέτοια παρέμβαση σαν αυτή την οποία εισηγείται ο ΣΥΡΙΖΑ και δεν είναι πρωτοτυπία, εφαρμόστηκε με παρέμβαση Ομπάμα στις ΗΠΑ μετά το 2008 και είχε πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Θα επαναφέρει τη ρευστότητα, διότι να σας πω κάτι. Εάν πούμε ότι αυτή τη στιγμή αυξήσουμε τον κατώτατο μισθό στα 751 ευρώ, αυτό δεν θα γίνει από θησαυρισμός. Δεν θα τα βάλει στην τράπεζα ή στο σεντούκι. Θα πληρώσει το δάνειο. Θα πάει να πιει ένα καφέ παραπάνω. Θα πέσει στην αγορά, θα καταναλώσει. Και έτσι λοιπόν θα υπάρξει ένα ευεργετικό. Το θέμα είναι πού θα το βρει ο επιχειρηματίας. Σας λέω, είναι ο 17ος παράγοντας. Δεν ισχύει ένα ευεργετικό ισχύει και για τις μικρές επιχειρήσεις. Αφήστε με λοιπόν να σας πω. Ναι, εντάξει, μπορεί σε μια επιχείρηση να είναι τρίτος, τέταρτος, πέμπτος. Αλλά δεν πρέπει να εξετάσουμε εδώ μέσα το αφορολόγητο. Στην επιχείρηση που βρίσκεστε. Είναι λοιπόν το δάνειο λοιπόν. Ο πρώτος παράγων λοιπόν. Να δούμε λοιπόν πρώτα το δάνειο. Να δούμε δεύτερον τη ρευστότητα. Να δούμε τρίτον το ενεργειακό κόστος. Να δούμε το καρτέλ της προμήθειας και μετά εμείς λέμε ότι πρέπει να δοθεί ο μισθός. Κοιτάξτε να δείτε. Για να μπορέσει να ευημερήσει μια κοινωνία, πρέπει οι άνθρωποι να μπορούν να καταναλώσουν τα στοιχειώδη. Αυτό το οποίο έκανε το μνημόνιο με τραγικό και άδικο τρόπο είναι ότι ισοπαίδωσε κυρίως τους πιο ασθενέστερους και τους πιο αδύναμους. Εμείς λοιπόν λέμε ότι μέσα από μια τέτοια παρέμβαση και το κράτος θα μπορεί να έχει περισσότερα φορολογικά έσοδα, αλλά και ο ίδιος ο επιχειρηματίας, ο οποίος έχει μια επιχείρηση, έχει ένα προϊόν που δεν το πουλά, αυξάνοντας το μισθό, μπορεί φαινομενικά να λέει εγώ θα πληρώσω παραπάνω 120 ή 150 ευρώ, όμως ο ίδιος ο μισθοδοτούμενος, ο αδερφός του, η θιά του, η ξαδέρφη του, η γιαγιά του, θα έρθουν να πάρουν το προϊόν το οποίο πουλάει. Το πρόβλημα στην ελληνική οικονομία αυτή τη στιγμή, το υπαριθμόν 1, μαζί με όλα τα υπόλοιπα, είναι η ρευστότητα, η κίνηση του χρήματος και η δυνατότητα να κινηθεί, η ελπίδα. Επειδή αύριο, ακούστε κύριε Ζαχαρία, και αν μου επιτρέπετε, στην πολιτική της ύφεσης και της καταστροφής, η κυβέρνηση από πρώτης Εβδόμου του 2014, ενώ ο Σαμαράς μας έλεγε την Παρασκευή πριν τις εκλογές ότι δεν θα πάρθουν νέα μέτρα και ότι σκίζει σελίδα-σελίδα το μνημόνιο, παίρνετε απόφαση με την οποία κόβονται οι επικουρικές συντάξεις. Χαμηλώνουν σημαντικά. Τώρα με μπερδέψατε όμως. Μην χαθούμε σε όλα αυτά. Όχι, να μην χαθούμε. Γιατί είναι πολύ... Σας λέω όμως ότι τα μέτρα τα οποία κατέστρεψαν την αγορά συνεχίζονται και συνεχίζονται και μετά τις εκλογές. Δεν διαφωνώ σε αυτό. Και ο κύριος Γκίκας Χαρδούβελης, αν ήθελε να σηματοδοτήσει μια νέα εκκίνηση και για την κυβέρνηση αλλά και για τους κύκλους στους οποίους υπηρετεί, θα μπορούσε για την καλή πίστη να ακυρώσει αυτό το μέτρο. Δεν μπορούν να κάνουν, δεν μπορούν να διαπραγματευτούν ούτε καν αυτό. Λοιπόν, την ήδη κατεστραμμένη και χαμηλωμένη σύνταξη για το επικουρικό ταμείο. Θέλω όμως να με ακούσετε. Γιατί ως νέος άνθρωπος να τελειώσω σε αυτό. 10 δευτερόλεπτα.
Διότι το Επικουρικό Ταμείο, ξέρετε τι είναι, οι περισσότεροι το ξέρουν. Είναι ένας κουμπαράς που εγώ και εσείς για 30 χρόνια βάζουμε μέσα 5-10 ευρώ τη μέρα, τη βδομάδα, το μήνα και ξαφνικά έρχεται ένας τρίτος και μας λέει ότι τον κουμπαρά που εμείς οι δύο φτιάξαμε, στον παίρνω. Μα όταν τα ψήφισαν αυτά δεν έχουν γίνει σε καμία. Ναι, όταν τα ψηφίζανε αυτά στη Βουλή. Και αυτό πρέπει να το μάθει ο κόσμος. Ότι αυτό εμείς λοιπόν αυτά τα δεν είναι καταγγέλνουμε. απόφαση του Στουρνάρα, είναι απόφαση του Κοινοβουλίου. Είναι απόφαση των βουλευτών που πήγαν και τα ψήφισαν. Αυτόν τον αυτοματοποιημένο τρόπο να λειτουργούν τα ταμεία, τα επικουρικά και όλα αυτά. Εμείς λοιπόν αυτά τα μέτρα τα οποία σχετίζονται με το λάθος πολλαπλασιαστή τα καταγγέλουμε και θα τα πάρουμε πίσω. Κύριε Ζαχαριάδη, έχετε δίκιο. Συμφωνούμε σε αυτό. Αλλά ελάτε όμως το άλλο που είναι πολύ σοβαρό. Άλλωστε την βαρύτητα της σοβαρότητας ο ίδιος την είχατε επισημάνει. Και έχω απέτηση από έναν νέο άνθρωπο. Εντάξει, να μην το προσεγγίσει το θέμα όπως το αντιμετωπίζουν μέχρι τώρα κάθε λογής πολιτικάντιδες, θεωρητικά και πάμε παρακάτω και με κορώνες εντυπωσιάζομαι και το αφήνομαι. Αύριο θα κληθείτε να κυβερνήσετε. Και λέτε λοιπόν ότι αύριο εμείς το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε 750, πόσο είπαμε, βασικό, 751 ευρώ. Μάλιστα. Εδώ και τώρα. Και μας λέτε τώρα εσείς ότι αυτή η διαφορά αυτό συνοδεύεται με μια άλλη φορολογική πολιτική. Αυτό θέλω να σας πω. Άρα λοιπόν, μείωση φορολογίας μας είπατε. Βεβαίως. Μείωση φόρο. Πολύ ωραία, χαίρομαι. Σας φύγω το χέρι. Πάμε παρακάτω. Μείωση στο κόστος ενέργειας μας είπατε. Βεβαίως. Σωστό. Μείωση... λοιπόν, αυτά όλα για να αποδώσουν το λιγότερο. Άλλη πολιτική δανεισμού. Άλλη πολιτική. Λοιπόν, θα πρέπει λοιπόν να πιεστούν οι τράπεζες να ρίξουν λεφτά. Μια συσάχθεια. Μια στιγμή τώρα μου βάζετε κι άλλα. Και συσάχθεια και 1002 άλλα. Βεβαίως. Αυτά όμως για να αρχίσουν να λειτουργούν, θα περάσει ένα αλφα χρονικό διάστημα. Άρα, μην μου λέτε την επομένη. Αυτά θα αρχίσουν να λειτουργούν από την επόμενη ακριβώς μετά, μέρα. αν συμβούν αυτά, μαζί σας, όχι 754. Από την πρώτη μέρα. 1754. Όχι 1754. Τρόπος του λέγει. Εγώ θέλω να λέω συγκεκριμένα. Καταλαβαίνετε τι σας λέω και εγώ. Καταλαβαίνω απολύτως. Αλλά θέλω να καταλαβαίνετε τι σας λέω κι εγώ. Εμείς κάνουμε μια μεγάλη προσπάθεια να συμβιβάσουμε τα θέλω του ελληνικού λαού και τα θέλω τα δικά μας με τα μπορώ. Γι' αυτό λοιπόν εμείς λέμε 751 ευρώ. Θα μπορούσαμε να πούμε 1751. Μπράβο, 751 δεν έλεγε ο Σαμαράς 18 και δεν έκανε τίποτα. Θα πείτε όμως και τι θα προηγηθεί. Εμείς λέμε αυτά τα μέτρα είναι όλα προς την κατεύθυνση της ελάφρυνσης των ασθενέστερων. Αυτό το οποίο πρέπει να γίνει στην ελληνική οικονομία λοιπόν είναι δύο επιλογές. Η πρώτη, να ελαφρυνθούν οι ασθενέστεροι και αυτοί που υπερφορολογούνται και αυτοί που φορολογούνται από το πρώτο ευρώ, μοναδική χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, και να πιαστούν οι φοροκλέφτες, οι φοροφυγάδες. Όχι. Γενικότητες. Συγκεκριμένα γενικότητα. Το ότι στη λίστα Λαγκάρ στην Ελλάδα δεν έχουμε. Πιάστε τους, υπάρχει λίστα. Η αξιωματική αντιπολίτευση, οι ελεγκτικοί μηχανισμοί. Όταν εμείς θα είμαστε κυβέρνηση, θα τους πιάσουμε. Θα τους πιάσουμε. Τα εμβάσματα στο εξωτερικό, οι offshore εταιρείες, αυτά είναι συγκεκριμένα πράγματα. Η εφημερίδα των συντακτών, που όπως γνωρίζετε δεν είναι εφημερίδα η οποία καθοδηγείται από το ΣΥΡΙΖΑ, είχε πρωτοσέλιδο πριν από 3 μήνες που έλεγε ότι αν συνεχίσουμε να ελέγχουμε τις offshore εταιρείες με αυτό το ρυθμό που τους ελέγχει ο τότε τσάρος οικονομίας ο κύριος Στουρνάρας, θα μας πάρει 550 χρόνια. Εμείς σαν ΣΥΡΙΖΑ θα το κάνουμε λίγο ταχύτερα από το κάνουμε το ΠΑΣΟΚ και η Νέα Δημοκρατία, για να βρούμε και τους πόρους. Για να μειώσουμε λοιπόν τη φορολογία, η οποία νομίζω πως θα είναι και το οξυγόνο της ανάπτυξης, είναι αυτό που θα δώσει μπροστά φόρα πραγματικά στην ανάπτυξη, θα πρέπει προηγουμένως να έχουμε λύσει το πρόβλημα, το πώς θα διαχειριστούμε τις υποχρεώσεις μας στο εξωτερικό. Είτε χρεολύσια είναι αυτά, είτε τόκοι επ' αυτών. Λοιπόν, άρα λοιπόν θα πρέπει να γίνει μια ρύθμιση. Αν δεν δεχθούν οι Γερμαναράδες, οι φίλοι μας, η Μέρκελ και η Σόιμπλ και όλοι αυτοί να πούμε οι δανειστές, τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Γιατί αν ρυθμίσουμε αυτό το κομμάτι, έχουμε τη δυνατότητα να πάμε σε μείωση φόρου. Για να τα δούμε ένα-ένα. Η ενέργεια μετά. Πώς το κόστος πώς θα πέσει. Είναι θέμα ΔΕΗ. Τι θα γίνει με την ΔΕΗ? Η ΔΕΗ μέχρι να έρθετε εσείς, εγώ προβλέπω τώρα, είδα τον Κωνσταντινόπουλο. Πέρα από θέμα ΔΕΗ, είναι και θέμα επιδοτήσεων συγκεκριμένων που με νομοθετήματα δίνονται στους παραγωγούς. Είστε έτοιμοι όλα αυτά να τα αντιμετωπίσετε την επόμενη μέρα? Είμαστε ασφαλώς έτοιμοι. Έχουμε και σχέδιο κινδύνου σε περίπτωση που επιχειρηθεί το οτιδήποτε, δηλαδή ας πούμε πολιτική ενέργεια. Σχέδιο Β. Σχέδιο Α, Β, Γ, Δ, Ε. Αν ο Ντράκη κάνει έτσι, όπως έκανε στην Κύπρο, εμείς εδώ είμαστε έτοιμοι? Αν γυρίσει καμία κάνουμε, καμία στρόφικα. Λέμε ότι ζούμε σε ένα σύνθετο και πολυπολιτικό κόσμο, αλλά
για πρώτη φορά και όταν θα γίνουμε εμείς κυβέρνηση, θα πάμε σε ένα τραπέζι που από τη μία θα κάτσουν οι δανειστές και από την άλλη θα κάτσουν οι εκπρόσωποι των συμφερόντων του ελληνικού λαού. Αυτό εμείς ισχυριζόμαστε μέχρι σήμερα δεν το είχαμε δει. Και είναι πολλά τα αποτελέσματα που μπορώ να ισχυριστώ γιατί δεν το είχαμε δει. Διότι όταν το Γενάρη του προηγούμενου έτους βγήκε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και ομολόγησε ότι η συνταγή την οποία εφαρμόζουμε στην Ελλάδα είναι λάθος και καταστροφική, η ελληνική κυβέρνηση αντί να τα στυλώσει, αντί να διαπραγματευτεί, αντί να συγκρουστεί, προσπαθούσε αυτή την ανάλυση την οποία δεν την έκανε ο ΣΥΡΙΖΑ, την έκανε το δούνου του να την κρύψει κάτω από το χαλί. Τι θα κάνουμε λοιπόν εμείς? Εμείς θα πάμε στις Βρυξέλλες και πήγε ο κύριος Τσίπρας προχθές με τον κύριο Δραγασάκη και τον κύριο Παπά στον κύριο Ντράγκη και του είπαν ότι κοίτα να δεις, εδώ με τις πολιτικές τις οποίες εσείς επιβάλλατε και εσείς εφαρμόζετε στην Ελλάδα, η ελληνική οικονομία έχει καταστραφεί. Και εμείς διεκδικούμε τρία πράγματα. Πρώτον, μια διαγραφή του μεγαλύτερου μέρους του χρέους, με βάση όχι κάτι που φαντάζεται ο ΣΥΡΙΖΑ, αλλά με βάση μια συμφωνία η οποία έχει συμβεί στη Γερμανία, για το χρέος της Γερμανίας το 1953. Πρώτον, για να διαγραφεί ένα μεγάλο μέρος του χρέους. Δεύτερον, ρήτρα ανάπτυξης για την αποπληρωμή του χρέους. Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή πρέπει τους πόρους τους οποίους θα μαζεύει να τους ρίχνει στην ανάπτυξη. Βλέπω, ακούω αύξηση του τουρισμού, αύξηση του τουρισμού, αύξηση του τουρισμού. Και είμαι 2-3 μέρες τώρα στη Ρόδο, περπατάω στους δρόμους και βλέπω τα all inclusive να χαίρονται και να περνάνε ωραίες μέρες. Και βλέπω τον καταστηματάρχη, τον ταβερνιάρη, τον μικρομεσαίο, το φτωχό, το μικροεπιχειρηματία να υποφέρει. Δεν πρέπει να δούμε την πολιτική μας πάνω και σε αυτό το ζήτημα. Να είστε δίκαιοι όμως. Απολύτως ούτε δίκαιο. Και αυτοί χαίρονται. Απολύτως δηλαδή τζίρους κάνουν σε προϊόντα τα οποία ξέρετε κάτι. Και έτοιμα πακέτα τους έρχονται. Και το τρίτο το οποίο ζητήσαμε και είπαμε στον κύριο Ντράγκη είναι ότι η Ελλάδα αυτή τη στιγμή, με γεγονός ότι έχει εφαρμοστεί μια καταστροφική πολιτική, χρειάζεται ένα νέο πακέτο οικονομικής στήριξης ώστε να μπορέσει να εκκινήσει η οικονομία. Το γεγονός ότι εμείς ζητάμε σημαίνει ότι θα μας τα δώσουν κιόλας. Δεν σημαίνει ότι θα μας τα δώσουν. Αλλά πρέπει εμείς να είμαστε αποφασισμένοι. Εμείς, αν ήμασταν κυβέρνηση, τις μειώσεις στις συντάξεις την 1η Εβδόμου του 2014 δεν θα τις κάναμε. Και να δούμε μετά τι θα κάναμε. Πείτε μου, λοιπόν. Διότι εμείς είμαστε αποφασισμένοι να μην πληρώσουμε τόκους και χρεολύσια για το υποβρύχιο που γέρνει, εάν δεν μπορούμε να εξασφαλίσουμε το ψωμί, το γάλα, τη ρευστότητα και την κίνηση στην ελληνική οικονομία. Και αυτό δεν είναι μια υπερεπαναστατική φανφάρα την οποία τη σκαρφίστηκε ο ΣΥΡΙΖΑ, είναι κοινή λογική. Έχουμε συρρίκνωση ελληνικής οικονομίας κατά 30%, έχουμε 1,5 εκατομμύριο επίσημα καταγεγραμμένη ανεργία και 4 εκατομμύρια ανθρώπους σε κατάρρευση. Λοιπόν, κάνουμε ιεράρχηση λοιπόν. Και σας ερωτώ λοιπόν, πολύ ωραία, μαζί σας. Και σας λέει λοιπόν ο κύριος Ντράγκη, σας λέει ποιοι είναι απέναντι, θα βρίσκονται εκεί, το Eurogroup, ο Dijsselbloem, πώς λέγονται και όλοι αυτοί οι αστέρες του. Λοιπόν, βεβαίως. Και λένε λοιπόν το πολύ απλό, κύριοι. Το ελληνικό κράτος και το κάθε κράτος έχει συνέχεια. Αυτά που λέτε εσείς, τα λέτε τώρα. Εμείς έχουμε συμφωνήσει να γίνουν αυτά. Υπάρχει ένα πρόγραμμα το οποίο είναι σε εξέλιξη. Δεν δεχόμαστε τα αιτήματά σας. Κάνετε αυτό που νομίζετε. Και εμείς θα κάνουμε αυτό που νομίζουμε. Ποια θα είναι η επόμενη μέρα για την Ελλάδα? Η επόμενη μέρα... Κλείνει η στρόφιγγα, δεν χρηματοδοτούν. Τι θα κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Είμαστε έτοιμοι? Κοιτάξτε, ισχυρίζεται η ελληνική κυβέρνηση ότι έχουμε ισοσκελισμένο προϋπολογισμό και πρωτογενές πλεόνασμα. Ναι, εμείς έχουμε αμφισβητήσει ισχυρά, όχι χωρίς μισθούς και συντάξεις, έχουμε αμφισβητήσει ισχυρά το γεγονός ότι η ελληνική οικονομία είναι ισοσκελισμένη, κυρίως γιατί δεν έχουν αποπληρωθεί τα χρέη προς τους απλούς επιχειρηματίες και ιδιώτες και τους μικρομεσαίους. Μάλιστα. Λέμε λοιπόν ότι αν φτάσουμε σε αυτό το σενάριο, εμείς θα ιεραρχήσουμε. Και θα αρχίσουμε να πληρώνουμε πρώτα τους μισθούς από τον κατώτερο προς τον ανώτερο, μισθή, συντάξεις και κοινωνικό κράτος. Ναι. Έτσι. Μετά κοινωνικές παροχές. Μάλιστα. Εάν είμαστε κυβέρνηση, θα προσπαθήσουμε γρήγορα να εκλογικεύσουμε τις δαπάνες, αλλά αυτό δεν γίνεται από την πρώτη μέρα. Κοινωνικές παροχές είναι σχετικό. Τι κοινωνικές παροχές? Τις όποιες κοινωνικές παροχές και υποχρεώσεις έχει το κράτος αυτή τη στιγμή. Με ρωτήσατε τι θα γίνει αν μας κόψουν την επόμενη μέρα. Τα απαραίτητα, και δεν θα πληρώσουμε τη δόση
για το υποβρύχιο το οποίο γέρνει, το οποίο είχε υπογράψει ο κύριος Τσοχατζόπουλος την περίοδο που το είχε υπογράψει. Και θα πάμε στα διεθνή δικαστήρια, στα διεθνή φόρα, στη διεθνή κοινή γνώμη και θα πούμε ότι κοιτάξτε να δείτε, αυτός εδώ είναι ένας λαός ο οποίος κυβερνιότανε από αυτούς που κυβερνιότανε. Μάλιστα, ο κύριος Σαμαράς μας έλεγε ότι θα κάνει και εξεταστική επιτροπή για το πώς φτάσαμε στο μνημόνιο και δεν την έχει κάνει ακόμα. Και εμείς θα την κάνουμε. Και οθούνε τον ελληνικό λαό στην εξάντληση και στην εξαθλίωση. Και θέλω να σας πω ότι αν το κάνει αυτό το πράγμα ο ΣΥΡΙΖΑ και του πούνε ότι εμείς σου κόβουμε την χρηματοδότηση, είναι μια κατάσταση η οποία για οικονομία ισοδυναμεί με πόλεμο. Σε αυτή την κατάσταση θα βρούμε πάρα πολλούς συμμάχους. Διότι στην κατάσταση που είναι η Ελλάδα, οδεύουν και άλλες ευρωπαϊκές οικονομίες. Και αν κάτι μας έδειξαν οι εκλογές, μας έδειξαν ότι η οικονομική και η πολιτική κρίση η οποία υπάρχει τα τελευταία χρόνια στη χώρα μας δεν είναι η εξαίρεση στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά εξαπλώνεται. Άρα λοιπόν ας μην βλέπουμε ούτε την οικονομία ούτε την πολιτική στατικά αλλά δυναμικά και ας προσπαθήσουμε να πούμε ότι η εντολή του ελληνικού λαού, μια εντολή η οποία θα είναι εντολή δημοκρατίας, θα συμπαρασύρει και άλλες δυνάμεις και σίγουρα θα επηρεάσει και θα κερδίσει. Και μπορεί να κερδίσει πολλά πράγματα. Πριν δώσουμε το λόγο σε έναν αξιόλογο άνθρωπο, είναι ο Δήμαρχος Καλύμνου, ο οποίος μας ζητά παρέμβαση, θα τον έχουμε σε λίγη ώρα, ζητάει παρέμβαση. Θέλω να σας πω το εξής. Είπατε προηγουμένως λοιπόν ότι θα αρχίσουμε να πληρώνουμε τους μισθούς και τις συντάξεις, γιατί είναι πάρα πολύ βασικό αυτό. Εάν λοιπόν δεχθούμε ότι έστω έχουμε και αυτό το πρωτογενές πλεόνασμα όπως το λένε, με αυτό λοιπόν είμαστε σε θέση να πληρώσουμε τους μισθούς και τις συντάξεις. Από εκεί πίσω, για να πληρώσουμε τις δόσεις μας και τους στόχους των δανείων μας, ούτως ή άλλως πρέπει να πάρουμε χρήματα, γιατί δημοσιονομικό πλεόνασμα δεν έχουμε. Και δεν ξέρω και αν θα έχουμε κάτω από αυτές τις συνθήκες και μετά από πόσο καιρό. Άρα λοιπόν, ούτως ή άλλως, εφόσον θα σου παγώσουν την κάθε χρηματοδότηση, και φαντάζομαι ότι και στις αγορές θα προκύψει πρόβλημα την επόμενη μέρα. Έτσι δεν είναι? Λογικό. Δεν θα υπάρχει μία. Δεν φαντάζομαι ότι η Ελλάδα πάλι θα πεταχτεί έξω από τις αγορές. Έστω και με τον τρόπο με τον οποίο σήμερα μπήκε μέσα. Είναι εκτός των αγορών. Λοιπόν, έγινε μια σχεδιασμένη. Ψιλοκλίνημα, αλλά λέγε η οικονομία. Αλλά μας. Θέλω να σας πω. Εγώ λοιπόν το ερώτημα μου είναι απλό. Για να μην φοβάται ο ελληνικός λαός. Αυτό θέλω. Όποιος τολμήσει να επιχειρήσει κάτι τέτοιο απέναντι στην Ελλάδα, ας διαβάσει τι λένε τα διεθνή Ινστιτούτα την επόμενη μέρα για την ευρωπαϊκή και την παγκόσμια οικονομία. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν πουλάει τζάμπα μαγιά. Να μην μετατραπούμε όμως τώρα εμείς σαν τους Αφγανούς, ξέρω εγώ, Μουτζαχεντίν. Όχι, δεν μετατραπόμαστε σαν τους Αφγανούς, Μουτζαχεντίν. Σας λέω, ας πούμε, αναλύσεις και μετρήσεις που έχουν κάνει τα διεθνή οικονομικά Ινστιτούτα και όχι ο ΣΥΡΙΖΑ. Ο ΣΥΡΙΖΑ αυτή τη στιγμή και κάθε ελληνική κυβέρνηση αυτό που θα έπρεπε να κάνει και αυτό που θα έπρεπε να διαπραγματευτεί είναι αδίστακτοι άνθρωποι είναι τη σωτηρία τους. Και εμείς όμως αυτοί είναι αδίστακτοι. Δεν είμαστε απέναντι, θέλω να καταλάβετε αυτό. Είμαστε αποφασισμένοι. Δεν θέλω να πάθουμε αυτό που έπαθε η Κύπρος και να σκύψουμε μετά το κεφάλι. Όταν κάνουμε κάτι θα το κάνουμε οργανωμένα και σωστά. Είστε οργανωμένοι, έχετε σχέδιο Β. Το έπαθε αυτό διότι η πολιτική της ηγεσία δεν ήταν αποφασισμένη να συγκρουστεί με τον Α ή Β τρόπο με αυτή την πολιτική. Τι θα έπρεπε να γυρίσει στο νομισμάτι. Δεν θέλω να μπω στα της Κύπρου. Δεν θέλω να μπω στα της Κύπρου ούτε στις αμαρτίες της κυπριακής οικονομίας την τελευταία δεκαετία, η οποία ξέρετε και πώς στήθηκε και πώς αναπτύχθηκε και πώς φούσκωσε και πώς ξεφούσκωσε. Και πώς μπήκε μέσα στην Ευρωζώνη. Η ελληνική οικονομία έχει εξαντλήσει τις αντοχές της, έχει διαλυθεί και οφείλουν αυτοί οι οποίοι την κατέστρεψαν να απολογηθούν και να την αποζημιώσουν. Και αυτό οφείλει να το κάνει μια κυβέρνηση με πραγματικά δημοκρατικά και πατριωτικά χαρακτηριστικά, όπως είναι και θα είναι η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Κάποια στιγμή ενδεχομένως να χρειαστεί να τα ξανακούσουμε αυτά τα πράγματα. Θέλω να πω το εξής. Θέλω να σας πω το εξής, κύριε Ζαχαριάδη. Είναι πάρα πολύ σοβαρά τα πράγματα. Πάρα πολύ σοβαρά τα πράγματα. Και εγώ τουλάχιστον έχω απέτηση από το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης, όταν ο ελληνικός λαός πάει και σας ψηφίσει και σας κάνει την κυβέρνηση, να είστε έτοιμοι να αντιμετωπίσετε κάθε περίπτωση, κάθε τι που θα μπορούσε να συναντήσουμε μπροστά μας. Και έχουν δείξει τελικά ότι αυτή είναι αδίσταχτη. Αυτό που έκαναν στην Κύπρο, άλλωστε, όπως τον είπαμε, ο κύριος Χαρδούβελης, ξέρετε γιατί ήρθε σε κόντρα, η Αυγή το είχε βγάλει προχθές.
με την κυβερνητική εκπρόσωπο, την κυρία Βούλτεψη. Την κυρία Βούλτεψη. Είδατε το άρθρο που είχε γράψει τότε η κυρία Βούλτεψη? Γιατί το είχε γράψει για τον κύριο Χαρδούβελη? Γιατί είπε ο κύριος Χαρδούβελης ότι οι Ευρωπαίοι τελικά για παραδειγματισμό κάνουν αυτά που κάνουν στους Έλληνες. Αυτό λοιπόν τι δείχνει? Ότι έχουμε απέναντί μας ανθρώπους οι οποίοι είναι αδίστακτοι. Δεν οροδούν προουδενός. Θα τους κάνει το μάγκα η Ελλάδα? Είναι σε θέση η Ελλάδα πραγματικά, και θα χαιρόμουν, να τους βάλει κάτω και να τους πατήσει? Αν δεν είμαστε σε θέση και κάνουμε μαγκές και ψευτομαγκές και μετά να σκύψουμε το κεφάλι, αυτό θα με προσβάλλει. Θα με κάνει δηλαδή, θα νιώσω πολύ άσχημα, όπως ένιωσαν και οι αδελφοί μας Κύπροι. Έχετε σχέδιο Β, είστε έτοιμοι? Εμείς και σαν κόμμα, αλλά και ο ελληνικός λαός, πρέπει να έχει απόλυτη εμπιστοσύνη και στις δυνάμεις του και στις θέσεις του και στα συμφέροντά του και να διεκδικήσει τα δίκαια συμφέροντά του και να διεκδικήσει αποζημίωση για την καταστροφή του. Εμείς έχουμε... Και από τους Γερμανούς. Βεβαίως, γερμανικές επανορθώσεις, είναι πάρα πολλά. Λοιπόν, κύριε Διακομιχάλη, καλησπέρα σας. Ο Δήμαρχος Καλύμνου ζητά παρέμβαση. Καλησπέρα κύριε Δήμαρχε. Καλησπέρα κύριε Λοΐζο, καλησπέρα κύριε Ζαχαριάδη. Σας ακούμε. Γεια σας. Θέλω να πω δύο πράγματα ακούγοντας την κουβέντα που κάνετε. Σαφώς και η ανάπτυξη περνά μέσα και από την αύξηση των μισθών που πρέπει να υπάρξει έτσι ώστε να δημιουργηθεί μια δυναμική στην οικονομία. Σαφώς και πρέπει να ξαναβρει το βηματισμό της η μικρή επιχείρηση, η μικρομεσαία επιχείρηση που είναι η ράχοκοκαλιά της ελληνικής οικονομίας. Εγώ θέλω να ρωτήσω τον κύριο Ζαχαριάδη ή μάλλον να βάλω ένα θέμα. Πώς σκέφτεται ο ΣΥΡΙΖΑ ή αν υιοθετεί μία πρόταση περί της αξιοποίησης της δημόσιας ακίνητης περιουσίας που μπορεί πραγματικά να κάνει την μεγάλη διαφορά, αλλά όχι με όρους τα υπέρ όπως σήμερα η κυβέρνηση αυτή επιχειρεί να το κάνει. Και να το συγκεκριμενοποιήσω κύριε Ζαχαριάδη, εδώ στην Ρόδο, εδώ στα Δωδεκάνησα, έχουμε μια δημόσια περιουσία η οποία πρέπει να αγγίζει σε ποσοστό το 30% και το 35% της συνολικής δημόσιας περιουσίας πανελλαδικά. Λέω, και θα ήθελα την άποψή σας, εσείς δεν εκτιμάτε ότι θα πρέπει να γίνει αξιοποίηση και όχι εκποίηση, με όρους όμως που να εξυπηρετεί τις τοπικές κοινωνίες και υπέρ των εργαζομένων και υπέρ των επιχειρηματιών, μέσα από μια θεσμική θωράκιση μιας τέτοιας προοπτικής που να δίδει την δυνατότητα να υπάρχει προτιμησιακό καθεστώς σε τόπιους επιχειρηματίες και η ανάπτυξη να γίνει προς όφελος και των δύο μερών. Σωστό. Κύριε Διακομιχάλη, από ό,τι καταλαβαίνω να αρχίσουμε από αυτό που συμφωνούμε. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέει, έτσι. Το ΤΑΙΠΕΔ αυτή τη στιγμή με τον τρόπο με τον οποίο δρομολογεί τα πράγματα προσπαθεί να κάνει μία εκποίηση της δημόσιας περιουσίας. Ληστρική θα την έλεγα εγώ. Συμφωνούμε σε αυτό, έτσι. Αυτό είναι το πρώτο σημαντικό ζήτημα. Το δεύτερο ζήτημα, επειδή... Ληστρική θα την έλεγε εκείνος. Μάλιστα. Σε αυτό που λέτε. Είναι σημαντικό. Έτσι. Το δεύτερο ζήτημα λοιπόν, το οποίο θα έπρεπε να δούμε, είναι το πώς αντιλαμβανόμαστε και πώς αποτιμούμε εμείς τη δημόσια περιουσία και πώς το δημόσιο θα μπορούσε να διαχειριστεί το ίδιο την περιουσία του, ώστε να μπορέσει να παράξει κέρδος. Και θέλω να σας πω, νομίζω η ιδιότητά σας είναι Δήμαρχος Καλύμνου, ναι. ότι υπάρχουν δεκάδες και εκατοντάδες δημοτικές και περιφερειακές επιχειρήσεις σε όλη την Ευρώπη και όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση που αξιοποιούν τη δημόσια περιουσία, έχουν έσοδα για τους δήμους τους και αυτά τα έσοδα τα δίνουν μετά σε κοινωνικές παροχές, σε αναβάθμιση της καθημερινότητας του πολίτη κτλ. Άρα λοιπόν, ξεκινώντας από την αφετηρία ότι συμφωνούμε ότι το ΤΑΙΠΕΔ αυτή τη στιγμή κάνει, θα συμφωνήσω με το χαρακτηρισμό που δίνεται, ληστρικό ξεπούλημα της δημόσιας περιουσίας, το δικό μας σχέδιο περιλαμβάνει την αξιοποίηση της δημόσιας περιουσίας μέσα από τους δημόσιους φορείς και τον κοινωνικό έλεγχο. Εγώ δεν έχω την αρμοδιότητα και δεν θα ήθελα να υποκαταστήσω τους αρμόδιους της Νομαρχιακής Επιτροπής του ΣΥΡΙΖΑ της Ρόδου, τον βουλευτή μας
ή τους αυτοδιοικητικούς μας παράγοντες, ώστε να μιλήσω για ένα έτσι συγκεκριμένο. μιλούν όλα τα κόμματα. Αλλά κάντε παρακαλώ την ανατροπή και φύγετε ένα βήμα μπροστά σας. Εγώ νομίζω ότι έχουμε φύγει πολλά μπροστά. Διότι θέλω να μιλήσω για τη δικιά μου γειτονιά, για την Αθήνα. Όπου... Κύριε Ζαχαριάδη, τι να σας πω τώρα, εγώ να έρθω από το Μαρούσι. Μην το δείτε μίζερα και περιοριστικά το θέμα. Εδώ μιλάμε ότι η Ρόδος, σας λέει, έχει πάνω από το 30% της περιουσίας όλης της χώρας. Εδώ οι δημοτικές αρχές, οι εκάστοτε, από τότε που υπάρχει η σύγχρονη Ελλάδα, δεν ήταν σε θέση να αξιοποιήσουν. Αν θα κάνετε μια βόλτα και θα δείτε όλη η περιοχή. Ακούστε, αυτά τα θεωρητικά. Στο διατάφτα όμως, κύριε Ζαχαριάδη μου, εδώ η Ελλάδα κινδυνεύει, έχει περιουσία η οποία είναι αναξιοποιητή. Και σας λέει ο Δήμαρχος κάτι πολύ απλό. Δεν θα έπρεπε να γίνει μια αξιοποίηση με ένα προτιμησιακό καθεστώς στον τόπιο πληθυσμό, που στο τέλος είναι και περιουσία που ανήκει. Και λέω στον Δήμαρχο, ο οποίος μιλάει και με την ιδιότητα του Δημάρχου και όχι με την έννοια του πολιτικού ή του πολιτευτή, με την έννοια ότι φέρνει πίσω του πλέον μία σκοπιμότητα υπόθεση. Όχι, ναι, είναι εκλεγμένος ο άνθρωπος, έχει εκλεγεί. Λίγη θητεία του πάει σπίτι, το τέλος. Λοιπόν, όμως έχει εκλεγεί από τον ελληνικό λαό και του λέω ότι υπάρχουν δεκάδες και εκατοντάδες δήμαρχοι και περιφερειάρχες και δημοτικές και περιφερειακές επιχειρήσεις σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Εδώ μιλάμε όμως για τεράστια περιουσία που είναι αδύναμη οι δήμοι να την αξιοποιήσουν. Νομίζετε ότι ο Δήμος της Στοκχόλμης, ας πούμε, ή ο Δήμος της Ρώμης ή ο Δήμος του Άμστερνταμ έχουν καμία μικρή δημοτική και περιφερειακή περιουσία και δεν την αξιοποιούν? Να σας πω κάτι. Ο Δήμος Στοκχόλμη και η Σουηδία και η Νορβηγία χτίζουν μες στη θάλασσα. Κάτι που εδώ αν γίνει θα ξεσηκωθούν και οι πέτρες. Ναι, απλά κοιτάξτε να δείτε τώρα, να συζητήσουμε συγκεκριμένα. Άλλη κουλτούρα και το Κατάρ χτίζει μέσα στη θάλασσα. Τι θέλετε να μου πείτε τώρα, ότι εγώ υιοθετώ το πρότυπο? Εγώ σας λέω λοιπόν ότι το μοντέλο πάνω στο οποίο θα πρέπει να κινηθούμε είναι η πολιτεία, δηλαδή το κράτος, είτε με τη μορφή της κεντρικής διοίκησης, είτε με τη μορφή της περιφερειακής ή τοπικής αυτοδιοίκησης, να δώσει δυνατότητες και χώρο ώστε να μπορέσει να αναπτυχθεί μία επιχειρηματικότητα η οποία να δίνει χώρο και στον πολίτη. Εάν το κράτος δεν είχε κόψει τη ρευστότητα από τους επιχειρηματίες οι οποίοι στενάζουν στη Ρόδο, δεν θα ήταν προϋπόθεση το κράτος να ξεπουλήσει όλη την ανατολική πλευρά της Ρόδου για να πάρει αυτή τη στιγμή ανάσα η ροδυτική οικονομία. Εγώ διαφωνώ καθαρά και θέλω να πω ότι είναι θέση μας με το να εκποιείται ή να αξιοποιείται δημόσια περιουσία σε περίοδο κρίσης στους ιδιώτες. Διότι η σύγχρονη ελληνική ιστορία μας έχει δείξει ότι πολλά φιλέτα του ελληνικού κράτους πολλούνται σε πάρα πολύ χαμηλό τίμημα, μετά αυτοί παίρνουν τα χρήματα, τα πάνε στην Ελβετία. Εδώ μιλάει για τους ντόπιους. Τα πάνε στα νησιά. Κύριε Ζαχαριάδη, για τους ντόπιους μιλάει. Εγώ αποφεύγω, κύριε Λοϊζό, εγώ αποφεύγω και κύριε Διακομιχάλη να έρθω από το Μαρούσι, στο οποίο κατοικώ, και εδώ πέρα είμαι με την ιδιότητά μου σαν μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του ΣΥΡΙΖΑ, και να σας πω ότι στην Κάλυμνο που είστε εσείς δήμαρχος ή στη Ρόδο, στον τάδε δημοτικό διαμέρισμα, πρέπει να γίνει αυτό. Αυτά τα κάνανε πολιτευτές και πολιτικοί, αν μου επιτρέπετε, του ΠΑΣΟΚ και της Νέας Δημοκρατίας, που ερχόντουσαν με ύφος 1000 καρδιναλίων και υποδεικνύανε στην περιφέρεια πώς πρέπει να αναπτυχθεί και εν τέλει την κατέστρεψαν. Εγώ περισσότερο ήρθα εδώ, κύριε Διακομιχάλη, να ακούσω και να ενημερωθώ, παρά να υποδείξω και να πω. Σας εξήγησα τις γενικές αρχές του μοντέλου μας και νομίζω ότι είναι ένα μοντέλο καταρχήν αναπτυξιακό και ευρωπαϊκό. Αν θέλετε να συζητήσουμε κάτι συγκεκριμένο, να το συζητήσουμε. Κύριε Ζαχαριάδη, με συγχωρείτε. Εγώ, ακούστε με να δείτε, εγώ κάνω αυτή την παρέμβαση στοχεύοντας το εξής, ότι θα πρέπει επιτέλους το συγκριτικό πλεονέκτημα που έχει κάθε περιοχή, και εδώ για το νομό μας είστε μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό νομίζω ότι έχει ιδιαίτερη βαρύτητα σε μια θέση που μπορεί να είναι θέση πλαίσιο για όλη την Ελλάδα. Και λέω ότι συμφωνούμε σε κάτι. Ότι ναι, αλλά έβαλε κάτι το θεμελιώδες. Υπομορφή αξιώματος. Σου λέει δεν δεχόμαστε τον ιδιώτη. Τέλος.
στην προκειμένη Μισό λεπτό. Δεν είπα ότι δεν δεχόμαστε τον ιδιώτη. Δεν το κατάλαβα εγώ αυτό, κύριε Λοΐζο. Κύριε Διακομιχάλη, μιας και δεν το καταλάβατε κι εσείς και μπερδεύτηκε ο κύριος Λοΐζος. Όχι, δεν είπα ότι εγώ δεν συμφωνώ μαζί σας. Εγώ δεν είπα ότι συμφωνώ με τον κύριο Λοΐζο. Το κράτος πρέπει να δώσει στον μικρό και τον μεσαίο τη δυνατότητα να αναπνεύσει. Και θα τη δώσει τη δυνατότητα να αναπνεύσει με μία άλλη οικονομική και φορολογική πολιτική. Αυτό είναι ένα σκέλος, το πρώτο. το ένα κομμάτι. Το δεύτερο είναι ότι το κράτος μέσα από την ίδια του τη συγκρότηση, είτε από την περιφερειακή και τοπική αυτοδιοίκηση, μπορεί να διοικήσει την περιουσία του με τρόπο επωφελή και για τους μικρομεσαίους επιχειρηματίες, αλλά κυρίως για τους πολίτες που υποφέρουμε. Και σας λέω ότι αυτό, νομίζω ότι και πριν σωστά το είπα, ότι είναι μια καθημερινότητα και μια ευρωπαϊκή εμπειρία, ένα ευρωπαϊκό success story, για να κάνω κι εγώ, ας πούμε, τη χρήση αυτής της φράσης, η οποία όμως έχει συμβεί σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Δεν είναι σαν το success story το ελληνικό που τη μία μέρα στο λένε και την άλλη μέρα ψάχνεις στην τσέπη σου και δεν βρίσκεις ούτε μισό ευρώ. Το οποίο αποφέρει πόρους για τον φτωχό, για τον αδύναμο και τις κοινωνικές υποδομές. Είναι πλούτος για την Ελλάδα. Και μου κάνει εντύπωση που ο κύριος Διακομιχάλης, ας πούμε, δεν βάζει στην κουβέντα να συγκροτήσουμε ένα ευρύ μέτωπο. Δεν ξέρω ποιο χώρο προέχει ο κύριος Διακομιχάλης. Όλοι ενάντια στη δεν το γνωρίζω. Θα μπορούσε να βρίσκεται σε οποιοδήποτε χώρο. Εδώ κουβέντα κάνουμε, ανοιχτοί είμαστε. Ένα μέτωπο ενάντια στις προωθούμενες. Μακάρι. Ένα μέτωπο ενάντια στις προωθούμενες ρυθμίσεις για αύξηση του ΦΠΑ, δηλαδή κατάργηση του ειδικού καθεστώτος, το οποίο υπάρχει στην ελληνική περιφέρεια και στην παραμεθόριο περιοχή για συγκεκριμένους λόγους, το χαμηλωμένο ΦΠΑ, στο 23%. Περίμενα λοιπόν από όλους τους ερετούς, από τους αυτοδιοικητικούς παράγοντες και τους πολιτικούς παράγοντες, ανεξάρτητα αν βρισκόμαστε στο ΣΥΡΙΖΑ ή σε άλλα κόμματα, να κάνουμε ένα ενιαίο και αραγές μέτωπο και να πούμε και στην κεντρική διοίκηση, δηλαδή να τα ακούσω κι εγώ που μένω στο Μαρούσι, γιατί στο Μαρούσι μένω, δεν μένω στη Ρόδο, ότι κοιτάξτε να δείτε, φτάνει πια ως εδώ. Δεν μπορεί μια συνταγή η οποία μαγειρεύεται και ετοιμάζεται στις Βρυξέλλες από τον κύριο Τόμψεν και από τον κύριο Χαρδούβελη Γκίκα να έρθει να ανεβάσει το ΦΠΑ στο 23%. Και πείτε μου λοιπόν εσείς τώρα, εγώ σας γυρίζω το ερώτημα, πού θα βρει λοιπόν ο επιχειρηματίας, ο μικρός και ο μεσαίος, να πληρώσει την αύξηση του 13% στο 23% όταν ο ίδιος μου λέτε ότι δεν βρίσκει τα λεφτά για να τα δώσει στον ένα ή δύο εργαζόμενους που έχει. Δεν είναι αντιπαραθετικό. Αν τολμήσουν και καταργήσουν. Είναι ζήτημα. Ακούστε να το ξέρετε λοιπόν. Είναι ζήτημα λοιπόν πολιτικών. Αύριο μπορεί να είστε και κυβέρνηση. Εάν τολμήσει κάποιος και καταργήσει τους μειωμένους συντελεστές ΦΠΑ, να ξέρουν πως αυτό είναι αιτία από πολέμου για την περιοχή. Η περιοχή θα πρέπει να προχωρήσει μετά και σε αυτονόμηση. Αν δεν το έχετε ακούσει, ακούστε το για πρώτη φορά αυτό το πράγμα. Διακομιχάλης να το δηλώσει ρητά και κατηγορηματικά ότι για την τοπική αυτοδιοίκηση εδώ πέρα είναι κάζους μπέλι. Είναι κάζους μπέλι. Ευτυχώς είναι ομόγνωμη η απόφαση. Είναι κάζους μπέλι για την κυβέρνηση. Η αύξηση, η κατάργηση αυτού του ειδικού. Κύριε Ζαχαριάδη, ακούστε με. Σας προλαβαίνω. Εντάξει, άμα άκουγα εγώ τις δεσμεύσεις του Σαμαρά, τώρα θα ήμουν απλούσιος. Υπάρχει όμως ομόγνωμη απόφαση. Κύριε Ζαχαριάδη, σας προλαβαίνω. Σας προλαβαίνω, κύριε Ζαχαριάδη, για το θέμα αυτό. Έχουμε δώσει η αυτοδιοίκηση εδώ στο νομό μάχες και λέμε μακριά τα χέρια, κάτω τα χέρια από το θέμα των μειωμένων συντελεστών ΦΠΑ. Αυτό είναι παγιωμένη θέση και είπε ο κ. Λοΐζος ότι αποτελεί και αιτία πολέμου, κάζους μπέλι. Αυτό για μας τους Δωδεκανήσιους είναι εκ των όνου κάνευ, μολονότι κατά καιρούς κάποιοι τραβάνε κάτι φωτοβολίδες και μετρούν αντιδράσεις. Εξυγχρονιστές. Κύριε Διακομιχάλη, μισό λεπτό γιατί ζητάει η παρέμβαση ο γραμματέας του ΣΥΡΙΖΑ της περιοχής μας. Οπότε, επειδή είναι και Δωδεκανήσιος, με το Νεκτάριο θα κάνουμε πιο συγκεκριμένη κουβέντα. Λοιπόν, κύριε Διακομιχάλη, θεωρώ ότι ο Κώστας Ζαχαριάδης θα έχει βάλει τα θέματα στη βάση που θα έπρεπε. Όμως θέλω απλά, επειδή έχει βάλει ένα συγκεκριμένο ζήτημα ο κ. Διακομιχάλης που αφορά την περιοχή μας και ο σύντροφος ο Κώστας δεν το ξέρει τόσο καλά, έρχεται από την κεντρική
Επιτροπή, έρχεται από το Μαρούσι, όπως είπα. Είναι αλήθεια αυτό. Νομίζω ότι, κύριε Διακομιχάλη, θα δώσω ένα παράδειγμα. Πολύ πρόσφατα συζητήθηκε και στο Περιφερειακό Συμβούλιο το θέμα του γκολφ αφάντου. Εκεί πέρα η θέση μας ήταν ξεκάθαρη. Και ήταν ξεκάθαρη ότι εμείς καταρχήν δεν δεχόμαστε τη διαδικασία του ΤΑΙΠΕΔ. Και δεν μπορούμε σε καμία περίπτωση να δεχτούμε ένα ξεπούλημα. Πηγαίνετε στην πρόταση που κάνει ο κ. Πάμε παρακάτω. Τι λέμε λοιπόν? Ότι το γκολφ αφάντου δεν μπορεί να μένει ως κουφάρι αυτό το πράγμα που υπάρχει, το ξενοδοχείο, αλλά και το ίδιο το γήπεδο το οποίο... Κύριε Σαντορινιέ, δεν υπάρχει απεριόριστος χρόνος. Μπορεί να υπάρξει... Είστε της άποψης υπέρ του προτιμησιακού καθεστώτος για τους ντόπιους. Ότι θα μπορούσε, βεβαίως και θα μπορούσε, η τοπική κοινωνία, η τοπική επιχείρηση να αξιοποιήσει τη δημόσια περιουσία. Και την πήρε η Τουρκία, η τουρκοκρατία, τη μετέφερε στο Ιταλικό κράτος, το Ιταλικό κράτος στο ελληνικό, ενώ ανήκουν στους ντόπιους. Είναι περιουσιακά στοιχεία ιδιωτών αυτά εδώ. Κύριε Λοΐζο, ναι, έχουν απαλωτριωθεί βέβαια. Όμως θα έχουν απαλωτριωθεί, δεν κατάλαβα. Μέχρι πρότινος, κύριε Σαντορινιέ, ό,τι πωλείτο εδώ δεν επέστρεφε στην ομαρχία το 75%. Βεβαίως. Αφήστε τώρα που το έχουμε απεμπολίσει και αυτό το δικαίωμα. Α, μπράβο. Υπάρχουν αυτά τα ζητήματα τα οποία δεν έχει διεκδικήσει κανένα και δεν έχει διεκδικήσει η τοπική αυτοδιοίκηση. Και εδώ πέρα υπάρχουν ευθύνες και της τοπικής αυτοδιοίκησης. Υπάρχουν ευθύνες και της τοπικής αυτοδιοίκησης. Το γεγονός ότι χάσαμε αυτό το 75% το οποίο θα μπορούσε να βοηθήσει τις υποδομές. Δεν είναι του κράτους αυτή η περιοχή. Λοιπόν, αλλά για να ολοκληρώσω λοιπόν με τον γκολφ αφάντου. Εμείς έχουμε πει λοιπόν έχουμε λοιπόν πει ότι ναι, πρέπει να αξιοποιηθεί, αλλά πρέπει να αξιοποιηθεί με κύριο γνώμονα το δημόσιο συμφέρον. Και αυτό πρέπει να το βάζουμε μπροστά. Ότι κύριος γνώμονας σε οποιαδήποτε μορφή αξιοποίησης θα είναι πρώτον να μην απολεστεί ο δημόσιος χαρακτήρας, να μην ξεπουληθεί δηλαδή. Πρώτον, να μην πωληθεί και δεύτερον, οποιαδήποτε αξιοποίηση να έχει κύριο γνώμονα το δημόσιο συμφέρον και την εξυπηρέτηση του συνόλου της τοπικής κοινωνίας και όχι να γίνει real estate όπως έρχεται το TAIPED σήμερα να ξεπουλήσει όλο αυτό το κομμάτι για ένα κομμάτι ψωμί, να κλείσει την περιοχή, να μην μπορεί να πηγαίνει κανένας να κάνει μπάνιο και να γίνουν βίλες οι οποίες είναι ένα μοντέλο το οποίο έχει ξεπεραστεί σε όλη την Ευρώπη. Στους υπουργούς, στους πρωθυπουργούς, όταν οι βουλευτάδες μας και οι εκπρόσωποι μας εδώ, άντε να μην πω. Όχι όλοι όμως, όχι όλοι. Γιατί ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι και στο Περιφερειακό Συμβούλιο δώσαμε μάχες. Και σας κάνει μια πρόταση η οποία πραγματικά εμένα με βοηθεύει. Ναι, εγώ συμφωνώ με τον Δήμαρχο. Και στο Περιφερειακό Συμβούλιο δώσαμε μάχες και στο Δημοτικό Συμβούλιο δώσαμε μάχες και στη Βουλή έχουμε δώσει τις ίδιες μάχες με τον κοινοβουλευτικό μας εκπρόσωπο. Δεν είναι τώρα στον κύριο Ζαχαριάδη, εγώ έχω έναν άνθρωπο, δεν μπορεί τώρα, μπήκαμε τώρα σε λεπτομέρειες. Λοιπόν, εγώ αυτή τη διευκρίνηση δεν la κάνω, ελπίζω ότι ο κύριος Διακομιχάλης κύριε Δήμαρχε, με όλο το σεβασμό στον πρόσωπο έχει δέχεται αυτή τη διευκρίνηση που κάνω. Παρακαλώ, Νεκτάριε, ευχαριστώ κύριο Ζαχαριάδη. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά και ελπίζω να συναντηθούμε στους αγώνες για την υπεράσπιση της δημόσιας περιουσίας με όλους τους πολίτες από όπου και αν προέρχονται. Κύριε Ζαχαριάδη, μπήκε ένα θέμα το οποίο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι ένα θέμα το οποίο είναι μια ιδιάζουσα περίπτωση για την περιοχή μας. Και δεν είστε υποχρεωμένος να γνωρίζετε την κάθε λεπτομέρεια. Αλλά έχετε καταλάβει λίγο πολύ. Δεν γνωρίζω κάτι. Προτιμώ να λέω δεν γνωρίζω πάρτε τη γνώμη ενός ειδικού, εμάς η γενική μας είναι αρχή, παρά να παριστάνω τον ξερόλα και να λέω εγώ θα σας φέρω ένα παράδειγμα για να καταλάβετε. Εσείς στην Αθήνα παραγγέλει η X επιχείρηση ένα προϊόν από το εργοστάσιο. Η τιμή που του δίνει το εργοστάσιο είναι τιμή chief στην επιχείρησή του. Θα πάει το φορτηγό του εργοστασίου, του παραγωγού και θα το πάει κατευθείαν στην επιχείρηση και θα το παραδώσει. Εδώ η τιμή είναι FOB. Θα πάει το φορτηγό από το εργοστάσιο να το πάρει και θα πληρώσω 7, 8, 10 και 15% επιπλέον για τη μεταφορά του προϊόντος. Χώρια τη ζημιά τη φθορά την οποία θα υποστώ, χώρια. Ξέρετε τι σημαίνει θάλασσα. Αλλιώς είναι στη στεριά να διακινείται κανείς και αλλιώς είναι στη θάλασσα. Και δεν υπάρχει και το μεταφορικό ισοδύναμο. Ένα άλλο θέμα μείζωνος σημασίας. Και επειδή μας βλέπουν και στα διπλανά νησιά, ακόμα μεγαλύτερες δυσκολίες για τις περιοχές, διότι η Δωδεκάνησος είναι και η Ρόδος, αλλά δεν είναι μόνο η Ρόδος, είναι και τα άλλα νησιά. Επιχειρηματικότητα υπάρχει και στη Ρόδο, αλλά υπάρχουν και στα άλλα νησιά. Και μια κυβέρνηση η οποία θέλει να ανατάξει τη χώρα πρέπει να δει
καθαρά και με σχέδιο πώς θα μπορέσει ο πολίτης και να μπορέσει να ζει και στη Ρόδο και στα γύρω νησιά με αξιοπρέπεια, να μην αισθάνεται αποκλεισμένος, να μην αισθάνεται ότι 6 μήνες βρίσκεται αποκομμένος από τη χώρα και να μην αισθάνεται ότι τον επισκέπτονται από την Αθήνα κάποιοι μόνο για να κάνουν Εδώ πεθαίνουν άνθρωποι στα μικρά νησιά. Το χειμώνα. Το γνωρίζω, είναι οι καταστροφικές πολιτικές οι οποίες εφαρμόζονται τα τελευταία χρόνια. Έχουμε και νέο Υπουργό Υγείας, τον κύριο Βορίδη, προηγουμένως ήταν ο κύριος Γεωργιάδης, προηγουμένως ήταν ο κύριος Λοβέρδος. Όλο αυτό είναι μια σειρά καταστροφής, όχι μόνο της πολιτικής υγείας, αλλά όλου του κοινωνικού κράτους και των κοινωνικών Ζήτησε εδώ. Πάλι το είχε βάλει ο Δήμαρχος, ο κ. Κιακομιχάλη, σε μια άλλη εκπομπή. Γιατί σου λέει να μην γίνει να αναβαθμιστεί το νοσοκομείο της Ρόδου σε πανεπιστημιακό, ούτως ώστε να σύρει το κομμάτι της υγείας, τα επίπεδα της υγείας ψηλά στην περιοχή, που αν θέλετε είναι και εθνική σημασία σε αυτή την περιοχή. Είναι αύριο, όπως πήγε ο κ. Τσίπρας στο Καράκι, επειδή λέτε τα σύνορα με τη Νασία είναι εδώ. Επειδή λέτε ζήτημα εθνικής σημασίας, εγώ σήμερα το πρωί με κλιμάκιο του ΣΥΡΙΖΑ επισκέφτηκα την Έρα Ρόδου. Μία φωνή Ελλάδας. Έχετε ένα χρόνο μία φωνή Ελλάδας, μία φωνή πολιτισμού, παιδείας και δημοκρατίας. Βάλατε να ακούσετε τώρα παράσιτα. Νομίζω ότι αποκαταστήσανε τη βλάβη που υπήρχε με τον πομπό. Στην κλασική συχνότητα δεν πιάνει πια, σε αυτή που έπιανε παλιά, αλλά τώρα έχει αποκατασταθεί. Στο ραδιόφωνο αναφέρεστε τώρα, στο ραδιόφωνο. Ναι. Εκπέμπει κανονικά. Μία φωνή Ελλάδας, δημοκρατίας, παιδείας και πολιτισμού που με αυταρχισμό ο κύριος Σαμαράς και ο κύριος Βενιζέλος ένα χρόνο πριν αποφάσισαν να τις διακόψουν. Τώρα θεωρείται παράνομη αυτή η εκπομπή. Η εκπομπή αυτή που θεωρείται παράνομη. Το γνωρίζω. Και υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι χωρίς να παίρνουν χρήματα αντιστέκονται και υπηρετούν ένα σχέδιο δημοκρατίας, πολιτισμού αλλά και ένα σχέδιο εθνικό. Διότι είναι βασικό στην εσχατιά της χώρας, όπως είμαστε εδώ, που είναι η Ρόδος, η πιο πάνω στη Χίο, στη Σάμο, στην Ικαρία, στη Μυτιλήνη, να υπάρχει η τοπική φωνή του ελληνικού ραδιοφώνου. Αυτή λοιπόν την πληγή, αυτή τη μεγάλη ήττα την οποία υπέστη η ελληνική περιφέρεια με αυτή την αυταρχική απόφαση η οποία υπήρξε ένα χρόνο πριν, ο ΣΥΡΙΖΑ έχει δεσμευτεί ότι θα την αποκαταστήσει. Και θα την αποκαταστήσει για λόγους εθνικούς, για λόγους πολιτισμού, για λόγους πλαισίου αρχών και αξιών. Διότι η Ελλάδα μπορεί και πρέπει να έχει μία δημόσια τηλεόραση και μία δημόσια ραδιοφωνία, κάτι πολύ παραπάνω από τη σημερινή ΝΕΡΙΤ, η οποία έχει εκφυλιστεί σε ένα όργανο αναπαραγωγής, δυστυχώς, δελτίων τύπου και προβολής προσώπων τα οποία προέρχονται κυρίως από την κομματική συγκυβέρνηση. Λοιπόν, έχουμε κάνει επίσης πολύ λόγο για τον κύριο Χαρδούβελη. Βλέπω εδώ, υπάρχει ένα ρεπορτάζ όπου μιλάει ο κόσμος για τον κύριο Χαρδούβελη. Να δούμε τι λέει ο κόσμος, αν το γνωρίζει ή όχι, τι εικόνα έχει, τι άποψη. Ελάτε, δείξτε μας το 470, κύριε Τσελίκα, και μετά θα κλείσουμε πλέον με τον αγαπητό κύριο Ζαχαριάδη να κάνουμε και ένα επίλογο στη συζήτησή μας. Για να δούμε. Ο νέος Υπουργός Οικονομίας δήλωσε ότι θα ακολουθεί στα χνάρια του Στουρνάρα. Ναι, τι μας έκανε ο Στουρνάρας. Μας τρελάνανε. Μας τρελάνανε. Και τον Ιούλιο έρχονται άλλα. Ακόμα. Ας ακολουθήσει όποια χνάρια θέλει. Το θέμα είναι ο πολίτης πώς μπορεί να απολαμβάνει αυτές τις αποφάσεις που παίρνουν και πόσο θα πονέσει λίγο ή πολύ ο πολίτης. Εγώ πάντως πιστεύω ότι ο κόσμος είναι πρεγμένος, αλλά κάπου έχει και πια ανοιχτοδοξία. Αλλά όσο βλέπουμε, επειδή ασχολούμαστε με τον τουρισμό, βλέπουμε ότι ο τουρισμός δεν μας τα δίνει πίσω. Δηλαδή ο κόσμος δεν μπορεί να τα βγάλει πέρα. Λοιπόν, βγαίνουν για ψώνια και δεν ψωνίζουν. Και τότε σε θηλιά σφίγγει περισσότερο ακόμα. Χαρδούβελης, νέος τσάρος της οικονομίας, λέει ότι θα βαδίσει στα χνάρια του Στουρνάρα. Νομίζω ότι αυτά που διαβάσαμε για την ιστορία του καινούριου Υπουργού, νομίζω ότι είναι μια επανάληψη του προηγουμένου. Και πιστεύω ότι θα ακολουθήσει και αυτό στην ίδια πολιτική. Αυτή είναι η δική μου άποψη. Θα βαδίσει, λέει, στα χνάρια του κ. Στουρνάρα. Δεν το ξέρω αυτό, θα το δούμε. Αλλά είναι σπουδαίος οικονομολόγος, έτσι, με πολλές περγαμηνές παγκόσμιας αναγνώρισης. Αυτά τουλάχιστον είναι στο βιογραφικό του. Συνεπώς, ας περιμένουμε. Ας μην αρχίσουμε να κάνουμε προβλέψεις και πώς θα γίνει. Ο Ιακωβούλης, ο φίλος μου, ήταν ο πρώην προϊστάμενος διευθυντής της επιθεώρησης εργασίας. Αν σας ρωτούσε εσάς η κάμερα για τον κύριο Χαρδούβελη, τι θα λέγατε?
κύριε Ζαχαριάδη? Νομίζω ότι με ρώτησε η κάμερα, ήταν η πρώτη Θέλω να πω κάτι, νομίζουν πολλοί πολίτες, ότι είμαστε άλλοι άνθρωποι αυτοί που βγαίνουμε σε μια εκπομπή στην τηλεόραση και είμαστε άλλοι άνθρωποι στην καθημερινότητα. Σε ό,τι με αφορά προσωπικά, αλλά και στη συντριπτική πλειοψηφία των στελεχών του ΣΥΡΙΖΑ, εμείς αυτά που λέμε με τους φίλους μας, με τις παρέες μας, με τους γονείς μας, είναι τα ίδια τα οποία λέμε και στην εκπομπή μου. Για μένα, ο κύριος Χαρδούβελης, που δεν το γνώριζα προχθές και διάβασα το βιογραφικό του, είναι ένα συνεχιστής της ίδιας πολιτικής. Αυτό είναι μια δυσάρεστη εξέλιξη. Πραγματικά, εμείς σαν ΣΥΡΙΖΑ δεν ποντάρουμε στην καταστροφή της χώρας, ούτε θέλουμε να έρθουν τα χειρότερα για να πάμε εμείς καλύτερα. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει υπηρετήσει από κοντά τον κύριο Παπαδήμο και το PSI. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει διατελέσει σύμβουλος της Eurobank, μιας τράπεζας χρεοκοπημένης, και τον ανταμείψαν τον Καρανετσάρο. Αυτό το λησμονούμε, ότι η Eurobank έφτασε στο σημείο. Δηλαδή, δεν ξέρω τώρα, εγώ αν είχα μια ιδιωτική επιχείρηση και μου λέγανε, ας πούμε, πάρε διευθυντή αυτόν τον οποίον χρεοκόπησε τη διπλανή επιχείρηση, δεν θα το έκανα. Δεν θα το έκανε. Εσείς θα το κάνετε στη δουλειά σας. Θα το έκανε ο μέσος πολίτης. Δηλαδή, όλο το χρεοκοπημένο πολιτικό και στελεχειακό απαράτ αυτής της χώρας που διοίκησε 40 χρόνια, οργανισμούς, τράπεζες της Ελλάδας, πρωθυπουργοί, κάνανε PSI, κάνανε, ανακυκλώνονται με τον ίδιο τρόπο. Ο κύριος Τουρνάρας, ο οποίος μας έλεγε ότι το 2013 θα είναι το τελευταίο δύσκολο έτος και από το 2014 θα βγούμε στην ανάπτυξη, που τώρα τελειώνει το μισό 2014 και τα μέτρα του Δούνου του λένε ότι έχουμε πρόβλημα και το 2015 και το 2016, προαλήφεται να ράψει κουστούμι για την Τράπεζα της Ελλάδας. Δεν υποτιμάνε λίγο την νοημοσύνη του ελληνικού λαού και όλα αυτά τα οποία έχει περάσει με τον τρόπο με τον οποίο διοικούνε. Μας φέρανε, ας πούμε, κάνανε υπουργό ή υφυπουργό, δεν θυμάμαι ακριβώς, τον κύριο Γιακουμάτο. Συμπαθής κατά τα άλλα κύριος, αλλά 150 χρόνια στα ίδια πόστα, τα ίδια πράγματα. Ένας κίμωνας κουλούρης της Νέας Δημοκρατίας. Κάνανε υπουργό τον κύριο Ντινόπουλο. Γιατί τον κάνανε υπουργό? Επειδή φωνάζει πολύ στα πάνελ. Είχαν κάνει την προηγούμενη φορά, στην προηγούμενη κυβέρνηση, υπουργό τον κύριο Γεωργιάδη. Γιατί γράφει ξυπνάδες στο Twitter. Θέλω να πω ότι πρέπει να αλλάξουμε και τρόπο και πλαίσιο άσκησης πολιτικής και να δούμε πραγματικά ότι στην Ελλάδα, που είναι μια χώρα πρικισμένη, με τον ελληνικό λαό, ο οποίος είναι ένας λαός εργατικός, μπορούμε να προκόψουμε και πρέπει να έρθει μια ελληνική κυβέρνηση με την ψήφο και τη θέληση του ελληνικού λαού, όλα αυτά να τα βάλει σε τάξη, να συγκρουστεί με αυτούς που πρέπει να συγκρουστεί, να πιάσει αυτούς που πρέπει να πιάσει, τους φοροκλέπτες, τους φοροδιαφεύγοντες, όλους αυτούς οι οποίοι όλα αυτά τα χρόνια έβγαλαν πολλά λεφτά από την ελληνική οικονομία, είτε τεμαχίζοντας το δημόσιο πλούτο, είτε αξιοποιώντας τον ιδιωτικό πλούτο. Έχουν παραγραφεί αυτά τα δικήματα ή υπάρχει περιθώριο? Κοιτάξτε να δείτε, εμείς δεν μπορούμε να παρέμβουμε και να υποκαταστήσουμε σαν πολιτικός χώρος τη λειτουργία της δικαιοσύνης. Η δικαιοσύνη προβλέπει διαδικασίες και αρμοδιότητες. Εμείς θα κάνουμε τις εξεταστικές επιτροπές για τις οποίες έχουμε δεσμευτεί και να είστε σίγουρος ότι θα αποδοθούν και πολιτικές και ποινικές ευθύνες για τον Τζοχατζόπουλο, εκεί που υπάρχουν. Θα σας θυμίσω, όλοι λέγανε ότι είχαν παραγραφεί, αλλά βρήκα τον τρόπο τελικά περί ξεπλήματος. Πολύ θετικό και για τον κύριο Τζοχατζόπουλο και για τον κύριο Παπαγεωργόπουλο. Όλοι αυτοί, θέλω να πω, είναι γέννημα θρέμα ενός συγκεκριμένου πολιτικού συστήματος και μιας πολιτικής γεωγραφίας η οποία κυβέρνησε. Θα αναζητήσετε δηλαδή τις γενοσιεργές θέειας, τι είναι αυτές που οδήγησαν την Ελλάδα στον δρόμο του? Εμείς δεν θέλουμε να αυτό το οποίο υποσχέθηκε ο κύριος Σαμαράς και δεν έκανε, να το κάνετε εσείς? Δεν θέλουμε να γυρίσουμε σε μια Ελλάδα του 2009 δεν θα τα παραγράψετε χωρίς να δούμε τι οδήγησε στην Ελλάδα του 2009. Η Ελλάδα του 2015 και του 2020 μπορεί και πρέπει να είναι μια Ελλάδα της δικαιοσύνης και της ανάπτυξης. Όχι όμως στη διακήρυξη, αλλά στο περιεχόμενο. Κύριε Ζαχαριάδη, για να υπάρξει δικαιοσύνη, δεν έχουμε χρόνο πρέπει να λειτουργήσει κουβέντα, και η δημοκρατία. Αλλά η Ελλάδα του 2009 είχε 120% χρέος προς ΑΕΠ. Ναι. Και θα είμαστε το 2020 175. Μάλιστα. Και θα είμαστε με τόσα λεφτά που μας έχουν δώσει. Λοιπόν, και το 2020, καλώς εχόντων, υγεία να έχουμε, θα φτάσουμε στο 122%. Μάλιστα. Άρα λοιπόν, όταν το 2009 ήμασταν στο 120%. Δεν πρέπει λοιπόν κάποιος να ψάξει και να δει γιατί από εδώ φτάσαμε στο 180%. Ασφαλώς. Κάποιος πρέπει να ψάξει. Το είπε ο κύριος Σαμαράς, δεν το έκανε. Και πρέπει εσείς θα το κάνετε? Αυτά τα οποία ακούγονται για την Ελστάτ έχουν βάση ή δεν έχουν? Είναι εύκολο τώρα εγώ να σας πω ένα ναι, αλλά σας λέω κάτι παραπάνω.
πρέπει να διεκδικήσει και αποζημίωση για το πώς φτάσαμε εδώ πέρα. Εγώ άκουσα και χάρηκα τον κύριο Γλέζο να λέει ότι ένα από τα πρώτα πράγματα που θα θέσει στο ευρωπαϊκό πακέτο χρηματοδότησης. Πρέπει να διεκδικήσει ειδικό πακέτο χρηματοδότηση για την απασχόληση των νέων. Λοιπόν, το θέμα είναι όμως, αν δεν ανταποκριθούν αυτοί απ' έξω, εκεί δυστυχώς δεν έχουμε μία πιστική απάντηση. Τι θα κάνουμε? Εγώ νομίζω ότι έχουμε μία απολύτως πιστική απάντηση. Είναι ότι θα ιεραρχήσουμε στόχους και προτεραιότητες, θα καλύψουμε μισθούς, συντάξεις και κοινωνικό κράτος και αν δεν μας φτάνουν τα λεφτά να πληρώσουμε τη δόση για το υποβρύχιο που γέρνει, δεν θα πληρώσουμε τη δόση για το υποβρύχιο που γέρνει. Και μετά ας έρθουν να μας πούνε τι σηματοδοτεί ακριβώς αυτό. Τι θα γίνει δηλαδή αν δεν κόψουνε... Θα πάμε σε αθέτηση χρέους. Δεν θα πληρώσουμε μία δόση στις εκλογές. Η Ελλάδα χρεοκοπία. Μα δεν είμαστε στις αγορές. Δεν είμαστε στις αγορές. Είμαστε εκτός των αγορών. Είμαστε εκτός των αγορών. Εδώ πρέπει να υπάρχει όμως οργανωμένο σχέδιο. Σας λέω λοιπόν ότι όταν γίνανε οι εκλογές του 2012, μας λέγανε ότι πρέπει να δοθεί και να πληρωθεί η δόση του χρέους. Γι' αυτό πρέπει να κερδίσει η Νέα Δημοκρατία για να πάρουμε τον Ιούλιο και τον Αύγουστο τα λεφτά. Ξέρετε πότε τα πήραμε τα λεφτά? Το πήραμε Δεκέμβρη προς Γενάρη. Αυτό έχει θαυτεί από τα μέσα ενημέρωσης. Αν λοιπόν εμείς τους πούμε ότι κοιτάξτε να δείτε, τώρα που γίναμε κυβέρνηση και έχουν γίνει όλα αυτά τα πολεμικά, κακά και καταστροφικά που μου περιγράφετε, δηλαδή είμαστε στο χειρότερο πολεμικό σενάριο, και τους πούμε ότι αυτή τη στιγμή, τον Αύγουστο, δεν έχουμε να σας δώσουμε τα λεφτά γιατί πρέπει να πληρώσουμε μισθούς, συντάξεις, κοινωνικό κράτος και θα επανεξετάσουμε το ζήτημα το Δεκέμβρη. Τι θα γίνει, θα αρχίσει να βρέχει φωτιά? Επειδή δηλαδή τα διάφορα επιθετικά funds τα οποία έχουν έδρα το Τέξας δεν θα πάρουν το 20 και 30 και 40% ετήσιο κέρδος που παίρνουν από την καταστροφή οικονομιών, όπως της Ελλάδας και άλλων οικονομιών, θα στάξει ουρά του γαϊδάρου που λέγει ο ελληνικός λαός? Κοιτάξτε, εμείς έχουμε πάρει αυτή την απόφαση. Ότι πρώτα θα κάνουμε αυτά τα πράγματα και μετά θα κοιτάξουμε μέσα από διεθνείς συμφωνίες πώς μπορεί να αποπληρωθεί το υπέρογκο ελληνικό χρέος, το οποίο όμως δεν το δημιούργησε ο ελληνικός λαός. Δεν το γνώριζε ο ελληνικός λαός. Δεν πρέπει να τα ψάξουμε όλα αυτά πώς γίνανε, με τι τρόπο γίνανε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας χάρηκα πάρα πολύ για την παρουσία σας. Υπερβατικός ο λόγος σας και η θέση σας. Και νομίζω ότι θέλω να πω κάτι καταληκτικό. Μακάρι να είχαμε πολύ χρόνο. Πολλά κεντρικά στελέχη από τα κόμματα έρχονται στα νησιά της περιφέρειας πριν τις εκλογές. Εμείς επιλέξαμε να έρθουμε στη Ρόδο μετά τις εκλογές. Και αυτό όχι περισσότερο για να πούμε, αλλά κυρίως για να ακούσουμε και να αποτιμήσουμε. Εμάς μας ενδιαφέρει να φέρουμε τη φωνή της περιφέρειας και του ανθρώπου ο οποίος υποφέρει δίπλα στα σύνορα στη μέση του Αιγαίου στην Αθήνα, παρά να έρθουμε σαν μπεφωτισμένοι από την Αθήνα και να λέμε στους Ρόδιους και τους Δωδεκανήσιους τι πρέπει να κάνουν. Έτσι ξεκινήσαμε, έτσι πορευόμαστε, έτσι θα πορευτούμε και νομίζουμε ότι αυτή είναι η συνταγή της επιτυχίας για να αλλάξει η Ελλάδα σελίδα και η Δωδεκάνησος και η Ρόδος και μπορούμε να τα κάνουμε αυτά τα πράγματα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Ζαχαριάδη. Κυρίες και κύριοι, εμείς θα επιστρέψουμε για τη συνέχεια της εκπομπής σε λίγα λεπτά.